Όχι, Όχι. είναι μια χαρά. Αντιθέτως, αυτές οι τράπεζες είναι ιδρύματα δημοσίου δικαίου, μικρές περιφερειακές τράπεζες με με δικό τους εγγυοδοτικό ταμείο που εγγυάται τις καταθέσεις. Ναι. Και είπανε αυτές, εμείς δεν έχουμε λέει καμία όρεξη αυτό το ταμείο μας να το θέσουν στη διάθεση της Deutsche Bank που κάνει η κερδοσκοπία. Μάλιστα. Δηλαδή δίκιο έχουνε. Δίκιο έχουμε. Αυτό έχουν δίκιο. Η ουσία πάντως είναι ότι ο βασικός κορμός των τραπεζών, να τις πούμε συστημικές όπως θέλουμε να τις πούμε. Όσες τράπεζες έχουν ενεργητικό πάνω από 30 δισεκατομμύρια ή έχουν ενεργητικό το οποίο υπερβαίνει το 20% του ΑΕΠ της χώρας. Του ΑΕΠ, ναι. Αυτό είναι το κριτήριο. Πρακτικά λοιπόν τώρα, επειδή αυτό φαντάζεσαι πάρα πολύ καλό και λέει ενοποιημένη, αφού μιλάμε για μια ενοποιημένη Ευρώπη και δεν υπάρχουν και ενοποιημένες τράπεζες. Η ουσία είναι ότι δεν είναι τόσο απλό. Δεν είναι τόσο απλό. Πρόκειται ουσιαστικά για μία αδειοδότηση να προχωρούν οι τράπεζες στο πείραμα της Κύπρου. Δηλαδή όταν πάει να καταρρεύσει μια τράπεζα, υπάρχει μια μαύρη τρύπα, γιατί ο τάδε τραπεζίτης ξανά έκανε offshore και ξανά έδωσε σε δικές του offshore εταιρείες κρυφά, ή γιατί έδωσε δάνεια στους φίλους του οι οποίοι δεν έχουν καμία εγγύηση και κανένα collateral δώσει. Δεν είναι μόνο αυτό, γιατί αυτά είναι παρανομίες, όχι πως δεν τις κάνουν διαρκώς. Παρανομίες. Δεν τις κάνουν, αλλά υπάρχουν και νόμιμες δουλειές. Υπάρχουν και νόμιμες δουλειές. Μάλιστα. Αφού λοιπόν, ναι, πείτε μου μία. Καταθέτετε εσείς στην τράπεζα και η τράπεζα χρησιμοποιεί τις δικές σας καταθέσεις για κερδοσκοπία προς όφελός της. Αγοράζει παράγωγα τοξικά και Lehman Brothers, ας πούμε, τότε. Και εσείς χάνετε τις καταθέσεις. Πέφτει την τράπεζα έξω, πάνε οι καταθέσεις. Έχετε λοιπόν τώρα η ενοποιημένη αυτή αντίληψη τραπεζική και λέει ότι όταν αυτό πάει στο προχώρητη θα το πληρώσει το κράτος, δηλαδή εμείς, ή θα γίνει κούρεμα των καταθέσεων όπως έγινε στην Κύπρο. Δημιουργεί έναν οργανισμό, ο οποίος οργανισμός αποφασίζει τι θα γίνει και αποφασίζει αν θα πληρώσει ο ίδιος, δεν θα δανειοδοτήσει την τράπεζα ο ίδιος, ή αν θα πάρει άλλα μέτρα. Ένα από τα άλλα μέτρα μπορεί να είναι αυτό που έγινε στην Κύπρο. Ναι. Τα άλλα μέτρα είναι το βασικό, νομίζω. Και υπάρχει μεγάλη πίεση να πάνε προς τα εκεί.
νομίζω ότι προς τα εκεί πάνε και μπορεί να φαντάζει και πάρα πολύ καλό ότι αυτό θα γίνει για καταθέσεις πάνω των 100.000. Ναι, αλλά καταθέσεις άνω των 100.000, κύριε Βαξεβάνη, είναι το παλιό, τώρα πια είναι πολύ μικρό, αλλά το παλιό εφάπαξ ενός υπαλλήλου. Όχι, προσέξτε, δεν αφορά μόνο τα άτομα αυτό, εννοώ το εξής, ότι ένας λογαριασμός μιας εταιρείας μπορεί από από την πρώτη του μήνα έως τις 5 του μήνα να εμφανίσει 120.000 για παράδειγμα, γιατί αυτό είναι τα χρήματα που μπαίνουν από πηγές για να πληρωθούν οι άνθρωποι. Ναι, οι μισθοί, ας πούμε. Οι μισθοί. Ναι. Και αυτό θα διαρκέσει για 3 μέρες. Ναι. Την επόμενη μέρα μπορεί να έχει 50.000. Εν τω μεταξύ αυτό θα κατασχεθεί. Θα κατασχεθεί, λοιπόν. Γιατί το υπερβάλλον. Προσπαθούν να το εμφανίσουν ότι θα πρόκειται για τις μεγάλες καταθέσεις που θα έχουν μόνο υπουργούς. Δεν είναι έτσι. Όχι, δεν είναι καθόλου έτσι. Οι περισσότερες εταιρείες στην Ελλάδα, για παράδειγμα, κάποια στιγμή παρουσιάζουν εισρωή και αυτομάτως εκροή τέτοιων ποσών, γιατί πρέπει να πληρωθούν κάποιες υποχρεώσεις. Αυτά λοιπόν πάνε και να μην πω που πάνε. Έτσι, ακριβώς έτσι όπως το λέτε, αλλά σας λέω ότι κατά τη γνώμη μου ακόμα χειρότερο είναι ότι πάνε να βάλουν χέρι με αυτόν τον τρόπο και σε καταθέσεις ανθρώπων οι οποίοι κατά τα άλλα δεν είναι πλούσιοι. Όχι, μπορεί να είναι φάμπαξ, μπορεί να είναι ναι. Μπορεί να έχουν εξπράξει μια ασφάλεια, μια κληρονομιά. Μια ασφάλεια, κάτι. Μια ασφάλεια, ναι. Ναι, αυτό και είναι. Και βέβαια να πούμε ότι αυτή η ενοποιημένη αντίληψη για τις τράπεζες και η ενοποιημένη τακτική των τραπεζών δεν απαγορεύει σε τίποτα αυτό το όριο αύριο να κατέβει. Δηλαδή, όχι, καθόλου δεν το απαγορεύει. Θα πει αύριο 50. Καθόλου δεν το απαγορεύει. Αλλά κατά τη γνώμη μου εκείνο που θα έπρεπε να συζητηθεί περισσότερο είναι ποια άλλη λύση υπάρχει. Γιατί το πρόβλημα των τραπεζών που χρεοκοπούν ή που κινδυνεύουν να χρεοκοπήσουν και να συμπαρασύρουν όλη την οικονομία όπως έγινε στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι υπαρκτό. Δεν είναι θεωρητικό. Δεν είναι θεωρητικό και επομένως κάτι πρέπει να γίνει. Και νομίζω ότι αυτή η ένσταση που κάνανε οι Γερμανοί δίνει και τη λύση. Η λύση είναι ένα δημόσιο τραπεζικό σύστημα το οποίο δεν θα κάνει τέτοιες κερδοσκοπικές τοποθετήσεις. Θα απαγορεύεται. Θα απαγορεύεται. Να έχουν οι τράπεζες το ρόλο που είχαν ακριβώς στο παρελθόν. Τι θα πει εάν η τράπεζα κερδοσκοπήσει και παίζει έξω? Να μην κερδοσκοπήσει. Να μην κερδοσκοπήσει. Τι θα πει αυτό?
κερδίζει από τις καταθέσεις μου και από τα δάνεια που μου δίνει και από τη διαδικασία που υπάρχει για την κερδοσκοπήση. Συλλέγει καταθέσεις, δίνει δάνεια, δίνει δάνεια και από εκεί βγάζει και το κέρδος της. Ναι. Σημειώνω όμως για μια ακόμα φορά ότι πρόκειται για έναν υποδρομιακό καπιταλισμό, ναι, που οι επενδύσεις είναι στοιχήματα, οπότε το θέμα αν εμείς θέλουμε τέτοια Ευρώπη, δεν τη θέλουμε, θέλουμε να έχει ένα άλλο χαρακτήρα και τέτοιες τράπεζες.